Ημέρα 4 και είμαι πιασμένος πολύ. Αλλά δεν μασάμε. Έχουμε ένα στόχο και πρέπει να το καταφέρουμε. Πάμε. Καλημέρες. Cheers. My boy. Εδώ πίνουμε τις καρδούλες μας. Την έχω αγαπήσει αυτή την καρδούλα. Μωρό μου. Τώρα θα πιούμε ένα γαμάτο χυμό από τη φίλη μας. Μήπως να δείξεις και τον εαυτό σου λίγο. Δεν μου γαμώνεις τα γένια μου. Φύγαμε για προπόνηση νούμερο 2. Τρώμε και πάμε για όπλα. Hello you sexy. God damn. Yeah, I'm talking to you. What's up? What did you think of it? It's normal to meet you. No, did you? Oh yeah, you're right. Soldier. What did you think about it? Gay. Yeah. So, is it cool if I do this one? Yeah. Can I have your passport? My passport, yeah, sure. Thank you. Οπότε εδώ τα παιδιά κάνουν προπόνηση, είναι επαγγελματίες. Crazy. Hello baby. Okay. Want to go to Qatar Beach? Yeah bro, for sure, let's go. Alright, Kopko and Cap, thank you so much. It's so nice meeting you. Good to Thank see you, you, man. bro. Thank you. Thank you so much. Γεια σου φίλε, καλά είσαι? Τι έγινε αγόρι μου? Bro, oh man, you can't move. Ωραία. Ο ελεφαντούλης αυτός είναι αλυσοδεμένος. Yeah, he's chained. Αυτό είναι κακό, δεν το υποστηρίζουμε. Δεν θα δώσω λεφτά εδώ για να τον χαϊδέψω ή να τον κάνω μπάνιο. Το κάνουν εδώ πέρα. Yeah. Oh man, yeah. Oh. Yeah. Έλα, όλα καλά, όλα καλά. Αγόρι μου, κορίτσι μου, τι είσαι? But where are we going? Like, Qatar Beach. Bro, where have I brought you? Like, what else do you want? Δεν μπορεί να καταλάβεις, δεν το ξέρεις σχετικά. Μπορώ και να μιλήσω καλύτερα αγγλικά άμα θέλω. Απλά δεν θέλω, εντάξει. Πάμε. Κατάλληλη στιγμή να πεις κάτι ωραίο. Ωραίος! Δεν είσαι έτοιμος γι' αυτό, αλλά ούτε εγώ ήμουνα, οπότε το περνάμε παρέα. Πες μου ένα λόγο να μην θες να ζήσεις εδώ. Και ειλικρινά όλοι οι άνθρωποι, Ταϊλανδέζοι τουλάχιστον, οι ντόπιοι, σου γαμογελάνε. Στην αρχή πίστευα ότι είναι fake, ότι είμαστε τουρίστες. Αλλά μετά κατάλαβα ότι
Έτσι είναι η κουλτούρα τους, έτσι είναι ο βουδισμός. Πιστεύω πολύ στο κάρμα. Και είναι υπέροχο γιατί ειλικρινά είσαι ένα πολύ ωραίο vibe. Come on, Wade! It's bigger than it looks like. It is bigger than it looks like. So you see, I fucking needed fist. Elbow! Oh, Clint! Oh! Bro, you got some dirt here, like. Boing! Date that. Ημέρα 4 τέλος. Είμαι πολύ ικανοποιημένος, πήγε υπέροχα. Και πάμε για μέρα 5.